Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί της αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ελάστε και τες αμαρτίες ημών, δέσποτας χώρας ον τες ανομίες ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τες ασθενείες ημών, ένε και το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρθον ημών των επιούσιων δώσιν εις σήμερον, και άφες ημίν τα φιλήματα ημών, ως και εμείς αφίουμε τις οβλέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειλε η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το βασιλείημον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το βασιλείημον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το βασιλεί και Θεό ημών. Επακούσες ο Κύριος εν ημέρα θλίψεως, υπερασπίσες σου το όνομα του Θεού Ιακώβ. Εξαποστήλες η βοηθείαν εξ Αγίου και εξ Υιών αντιλάβητός σου. Νηστεί πάσης θυσίας σου και το ολοκαύτωμά σου πιανάτο. Το εσύ Κύριος κατά την καρδία σου και πάσαν την βουλή σου πληρώσε. Αγαλιασόμεθα επί το σωτηρίο σου και εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών μεγαλυθισόμεθα. Πληρώσε Κύριος πάντα τα αιτήματά σου, μην έγνων ότι έσωσε Κύριος τον Χριστόν αυτού. Ούτε ενάρμασε και ούτε ανήκεις, εμείς δε εν ονόματι Κυρίου Θεού ημών επικαλεσόμεθα. Αυτοί συνεποδίστησαν και έπεσον, εμείς δε ανέστημεν και ανορθώθημεν. Κύριε, σώσον τον βασιλέα και επάκουσον ημών, εν ιαν ημέρα επικαλεσόμεθα σε. Κύριε, εν τη δυνάμει σου εφραντίσετε ο βασιλεύς και επί το σωτηρίο σου αγαλιάσετε σπόδρα. Την επιθυμία της καρδίας αυτού έδωκας αυτό και την θέληση των κυλαίων αυτού που πεστέρισας αυτόν. Ότι προέφτασας αυτόν εν ευλογίες Χριστότητος, έθηκας επί την κεφαλήν αυτού, στέφανον εκλήψου τιμίου. Ζωήνη της ατώσε και έδωκας αυτό, μακρότητα ημερών της αιώνα αιώνος. Μεγάλη δόξα αυτού εν το σωτηρίου σου, δόξαν και μεγαλοπρέπειαν επιθύσεις επ' αυτόν. Ότι δώσεις αυτό ευλογία της αιώνα αιώνος, εφρανείς αυτόν εν χαρά μετά του προσώπου σου. Ότι ο βασιλεύς ελπίζει επί Κύριον και εν το ελέη του υψής του κομής αδελφή. Ευρεθεί Κύριε σου πάση της εχθρής σου, τη δεξιά σου εύρη πάντας τους μισούντασε. Ότι φύσεις αυτούς το πλήβανον πυρός της καιρών του προσώπου σου. Κύριος εν διοργή αυτούς συνταράξει αυτούς και καταφάγεται αυτούς πυρ. Τον καρπόν αυτών από της γης απολύς και το σπέρμα αυτών από ιών ανθρώπων. Ότι έκλειναν εις κακά, διαλογίσαν το πουλάς, εσκού μη δίνοντες είναι. Ότι φύσεις αυτούς νότων εν της περιλήφθης σου ετοιμάσεις το πρόσωπον αυτών. Χριστώσεις η Κύριε μη δυνάμεις σου, άσχομεν και ψαλούμεν τα δυναστεία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε λάστητε τες αμαρτίες ημών, δάσποτας χώρεσον τες ανομίες ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τες ασθενείες ημών, ένεκεν του ονόματος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί της αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτε η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανόν και επί της γης, τον άρκο ημών των επίουσιων δώσιν εις σύνορο, και άφρος ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήνουν τις οφειλέτες ημών, και εμείς εν έγγις ημάς πειρασμού, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας τη βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τους ομφλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο υψωθήσεν το σταυρό εκουσίως τη επωνύμου σου και την πολιτεία και τους εκπυρμού σου δόρισε Χριστέ ο Θεός. Έφρανον εν τη δυνάμει σου τους πιστούς βασιλείς ημών, νίκας χορηγών αυτής κατά των πολεμίων, τη συμμαχίαν έχει εν τη σύν, όπλων ειρήνης αήτη των τρόπεων, και νυν και αεί της αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία φοβερά και κατέσχυνται, μη παρήδησο αγαθήτας εκκλησίας ημών, πανήμνητε Θεοτόκε, στήριξον ορθοδόξων πολιτείαν, σώζους εκέλεσος βασιλεύει, και χορήγει αυτής ουρανόφεν τη νίκη, διότι έθηκες των Θεών μόνοι ευλογημένοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μέγα ελαιός του δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον, γιατί δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, γιατί δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ευγενίου και πάσιν Χριστό ημών αδελφότητος, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και στην δόξα να πέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Δόξα τη Αγία και ομόσιο και ζωοποιό και διαιρέτω τριάδι πάντοτε νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα εν υψής της Θεού και πηγής ειρήνη εν ανθρώπους ευδοκία. Δόξα εν υψής της Θεού και πηγής ειρήνη εν ανθρώπους ευδοκία. Δόξα εν υψής της Θεού και πηγής ειρήνη εν ανθρώπους ευδοκία. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ανεσή σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ανεσή σου. Κύριε, οι επληκτήθησαν οι θλίβοντες με, πολλοί επανίστανται πε με. Πολλοί λέγουσι τη ψυχή μου, που καίστη σωτηρία αυτό εν το Θεό αυτού. Συ δε Κύριε ανηλήπτορμη, δόξα μου και υψώντη κεφαλή μου. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα και επί του σέμα εξ όρους Αγίου αυτού. Εγώ δε κοιμήθην και ύπνωσα εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Πού φοβηθήσω με από μεριά του λαού το κύτος είναι επιτεθειμένο μου. Ανάστα Κύριε σώσον ο Θεός μου, ότι σε επάτευτος πάντας τους εφραίνοντας δημαρτέως, οδόντας αμαρτωλός συνέτυψας. Του Κυρίου σωτηρία και από το λαό σου ευλογία σου. Εγώ κοιμήθην και ύπνωσα εξηγέρθην ότι Κύριος αντιλήψετέ μου. Κύριε, μη το θυμό σου ελέξεις με τη οργή σου παιδεύσεις με, ότι τα βέλη σου ενεπάγησαν και εφεστήριξας κατά με την χείρα σου, που καστηνίασες εν της ευχή μου από προσώπου της οργής σου, που κάστην ειρήνη εν της σωστές μου από προσώπου των αμαρτιών μου, ότι οι ανομοί μου υπερήραν την κεφαλή μου, σε φορτίων βαρύθησαν επ' εμέ, προσώζεσαν και σάφησαν οι μονεφές μου από προσώπου της αφροσύνης μου, ταλαιπώρησα και κατεκάφθην έως τέλος. Όλη την ημέρα σπιτροφάζουν εφορβόμοι μου, ότι ευσλόοι με πίστησαν εμπεγμάτων και ουκέστην ίεσεν της αρχίδη. Εκαθόδην και ταπεινώθην ως φόδρα, οριόμενα από στεναγμού της καρδίας μου. Κύριε, εναντίον σου πάσα επιδημίων, ο στεναγμός μου από σου καπεκρύβει. Η καρδία μου εταράχθη, εγκατέλειπε με εσφύς μου και το φως των οφθαλμών μου και αυτό πέστηνατε μου. Οι φίλοι μου και οι πλησίοι μου εξαναντίας μου ήγγισαν και έστησαν, και οι γιστά μου από μακρόθεν έστησαν. Εξεβιάζονται οι ζητούντες στην ψυχή μου, οι ζητούντες τα κακά με λάλησαν ματαιότητας και δολιότητας, όλη την ημέρα μελέτησαν. Εγώ δε ως υποφρός του πήκον και ως οι άλλους που κανίγουν το στόμα του, και γενόμενος οι άνθρωπος του κακούν και ουκέφουνε το στόμα του ελεγμούς. Ότι επισή Κύριε ήλπισα, σεις ακούσε Κύριε Θεός μου, ότι είπον μήποτε χαρός είμαι, οι εχθροί μου και το σαλευθύνε πόδας μου επ' εμέ μεγαλοριμόνησαν, ότι εγώ εις μάστιγας έθιμος, οι αγγεδόν μου ενώπιό με στήδια παντός.
Ότι την ανομία μου εγώ αναγγελώ και με ρημίσω υπέρ της αμαρτίας μου. Οι δε εχθροί μου ζώστηκε και κρατέονται υπέρ εμέ και απειθήθησαν οι μεσούντες με αδίκους. Οι ανταποδιδόντες με κακά αντί αγαθών ενδιαβαλόμεν επί κατεδίωκον αγαθοσύνη. Μη εγκαταλείπεις με Κύριο Θεός μου, μη αποστείς απ' εμού. Πρόσχεσαι στην βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Μη εγκαταλείπεις με Κύριο Θεός μου, μη αποστείς απ' εμού. Πρόσχεσαι στην βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Ο Θεός μου, προς εωθρίζω. Εδίψησέ σε ψυχή μου πως απλώς της σάρξ μου, εγγυαρή μου και αβάτο και ανίδρο. Ούτε σαν το αγιόφθηση που δίνει τη δύναμή σου και τη δόξα σου. Ότι κρίσον το έλαο σου υπερζωάς, εκχύλι μου επενέσους είσαι. Ούτε σε ευλογήσους εν τη ζωή μου και εν το ονοματίσω αρώτας χείρες μου. Πως εξτέατος και ποιότητος εμπιστεί η ψυχή μου και χίλια αγκαλιάσεως ενέσει το στόμα μου. Η εμεί μονευός εκ της προμνής μου, αν της σώτρης εμελέτων εσέ. Ότι γεννήθης βοηθός μου και τη σκέπτο το ήγος αγκαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου πίσω σου, εμού δεν αντελάβω το η δεξιά σου. Αυτοί δε εις μάτινες ζήτησαν την ψυχή μου, εις ελέψοντες στα κατώτατα της γης. Παραδοθήσοντες χείρες ρομφέας, μερίδες αλοπέτων έσονται. Ο δε βασιλεύς εμπρανθήσετε το Θεό, επενεθήσετε πάσο ομοίων εν αυτόν, ότι είναι φράγης στόμα λαλούντον άδικα. Εν της όθρης εμελέτων Ισαίο, τε γεννήθης βοηθός μου, και εν της σκεύη το πεδερίγος αγκαλιάσομαι. Εκολύθη η ψυχή μου πίσω σου, εμού δε αντελάβω το δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα δικαιανήν και εις τους ψώνες των όνων αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα δικαιανήν και εις τους ψώνες των όνων αμήν. Κύριε, ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρα σε και έκραξα και νυχτή εναντίον σου. Εισελθότητα, ενώπιό σου προσευχή μου, κλείνω το ούσου στην αίσθη μου, ότι επλήστη καθόν η ψυχή μου και η ζωή μου το αδιήγησε. Προσελογίστην μετά των καταβονών των Ισλάκων και γεννήθην ως οι άνθρωπος αβοήθητος εν εκρής ελεύθερος. Ως οι τραυματίε καθεύδοντες εν τάφο, ον ούτε εμείς της έτη και αυτοί εκ της χειρός σου απόστησαν. Έθεντό με λάκο, κατωτάτω σκοτεινής και σκιά θανάτου. Επεμέθε στηρίχτω τιμό σου και πάντα στους μετεωρισμούς σου επίγαγες επεμέ. Εμάκρινα στους μουστούς μου απ' εμού, έθεντό με βδέλιγμα ευθύς. Παρεδόθην και ούκ εξεφορβόμην, οι οφθαλμοί στένησαν από φτωχίες. Εκέκραξα προς Κύριε, όλη την ημέρα διεπέτασα προς έτας χείρες μου. Μη της νεκρής ποιήσεις θαυμάσια, οι νεκροί αναστήσονται και εξομολογήσοντές σου. Μη διηγήσετε εν το τάφο το λαιό σου και την αλήθεια σου εν διευκολία. Μη γλωστήσετε εν το σκότη τα θαυμάσια σου, τη δικαιοσύνη σου εν διεπελαρισμένη. Καγώ προς Κύριε και έκραξα και το πρωί προσευχή μου προθάσισε. Είναι αυτή Κύριε αποθεί την ψυχή μου, αποσπέφεις το πρόσωπό σου απ' εμού. Το φως είμαι εγώ και εν κόπης εκ νεοτητός μου, οι ψοφείς δε ταπεινώθην και εξυπορήθην. Επεμέδει τον εορδιές σου, οι φοβερισμοί σου εξετάραξάν με. Εκύκλωσάν με ως είδωρ όλη την ημέρα, περιέσχομαι άμμο. Εμάκρυνες από μου φίλων και βυσίων και τους γνωστούς μου προταλαιπωρίες. Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου ημέρας εκέκλεξε και νυχτή εναντίον σου, της ελπέδων ο Θεός την προσευχή μου. Κλείνω το ούσο στην δεησή μου. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο και μη επιλατάνω πάσα στα ανταποδόσεις αυτού. Τον ευλατεύοντα πάσα στα ανομίες σου, τον ιόμενον πάσα στα γνώσου, τον λυτρούμενον εκφοράς της ζωής σου, τον στεφανούντας εν ελέη και τιμής. Τον επιβλώντα να καθείς την επιθυμία σου, ανακαινιστήσε το σαϊτού νεώτη σου, ιόν ελεημοσύνας του Κύριος και κρίμα πάσα της αδικουμένης. Ευνόρισε τα σαδούς αυτού το Μωυσή, εσείς Ισραήλ τα θελήματα αυτού, εκτήρμον και ελεήμον ο Κύριος, μακρόθυμος και πολυέλεος, που της τέλος οργιστήσετε ουδέης των αιώνα μηνύν, που κατά τις ανομίες ημών επίησεν ημίν, ουδέ κατά τις αμαρτίες ημών ανταπέδω και ημίν. Ότι κατά το ύψος του ουρανού από της γης εκρατέωσε Κύριος το έλεος αυτού επ' τους πογμένους αυτών, καθώς ον απέχουσεν ανατολέ αποδισμούν, εμάκρυνεν αυτόν τας ανομίες ημών. Καθώς εκπήρη πατηριούς υποκτήρισε Κύριος τους πογμένους αυτών, ότι αυτός θέσμο το πλάσμα ημών, εμνίστιο τυχούσες μεν.
άνθρωπος πως η χόρτωσε ημέρα αυτού, πως η άνθρωπος του αγνούτος εξαντλήσει. Ότι πνεύμα διέτκαν εν αυτό και ούκ υπάρξει και ούκ επιγνώσετε έτσι τον τόπον αυτού. Το δέλος του Κύριου από το αιώνος και ως του αιώνος επί τους φοβουμένους αυτών. Και η δικαιοσύνη αυτού επί ισιών της φυλάσσους την διαθήκην αυτού και με μημένης των εντολών αυτού του ποιήσει αυτάς. Κύριος εν το ουρανό ετοίμασε τον θρόνον αυτού και η βασιλεία αυτού πάντοτε σπόζει. Αυλογείτε τον Κύριο πάντες οι αγγελοί αυτού, δυνατοί ισχύοι ποιούντες των λόγων αυτού, που ακούσει της φωνής των λόγων αυτού. Αυλογείτε τον Κύριο πάσε δυνάμεις αυτού, λειτουργία αυτού ποιούντες το θέλημα αυτού. Αυλογείτε τον Κύριο πάντα τα έργα αυτού, εν παντιτόπο της δεσποτείας αυτού. Αυλόγη ψυχή μου τον Κύριο, εν παντιτόπο της δεσποτείας αυτού. Αυλόγη ψυχή μου τον Κύριο. Κύριε, εις άκουσον της προσευχής μου, ενώτισε την δέησή μου εν την ελευθερία σου. Εις άκουσον με τη δικαιοσύνη σου. Και μη εισέλθεις εις κρίση μετά το δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιον σου πάση ζών. Ότι κατεδίωξεν ο εχθρός την ψυχή μου, εταπείνωσεν εις γην την ζωή μου. Εκάδεισεν με σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος, και κηδίασεν επεμέ το πνεύμα μου, εν εμεί εταράχτη η καρδία μου. Εμείς την ημερών αρχαίων εμενέτησαν φάση της έργης σου, εν κλίμαση το χειρός εμενέταν. Διεφέρτασα προς τας χείρες μου, η ψυχή μου ως διανυδρώσει. Αχής άκουσο μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψεις το πρόσωπό σου απ' εμού, και ομοιωθήσω με τις καταβαίνους στην Ισλάκων. Ακουστών ποιησών μη του πρωί το λαό σου, ότι εσύ ήλπισα. Γνώρισον με, Κύριε, οδόν εν υπορέψω με, ότι προσέγρα την ψυχή μου. Εξελούμε τον εχθρό μου, Κύριε, προσέ κατέφυγον. Διδαξών με του πριν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με εγγύη ευθεία, κάνε και το όνοματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις, εκλείψεις την ψυχή μου και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου και απολύς πάντα τους θλίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου ημί. Εις άκουσα μου, Κύριε, εν τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίση μετά το δούλου σου. Εις άκουσα μου, Κύριε, εν τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίση μετά το δούλου σου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με εγγύη ευθεία. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί της ώρας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη Κυρίου δεηθόμεν. Περ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, Κυρίου δεηθόμεν. Περ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, θετίας των Αγίων των Θεών Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Περ του Αγίου Οικοτότου και του μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Περ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Περ του Αρχιεπισκόπου ημών ευγενείου και μη προστερίου εν Χριστώ διακονίας παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Περ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του φιλοχρήστου θεατού του Κυρίου δεηθόμεν. Περ της πόλεως καινουρίας ταύτης πάσης πόλεως χώρες των πιστικούντων αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Περ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Περ πλεών των οδηπορών των όσων των καμνών των εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Περ δουριστήν ημάς από πάσης θλίψεως οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χαριτή. Της Παναγίας Εχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλήτους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει εσύ πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί
και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εκνικτός ορθρίζει το πνεύμα μου προσέ ο Θεός, διότι φως τα προστάγματά σου επί τη γης.
Φύλαξον ημάς ο Θεός, εσύ χάρητη. Της Παναγίας εχράντου υπερβεγημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κράτος και σου έστι η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Αξιοθήνε ημάς ακροάσους του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία, οφή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο συμβούλιον έλαβον οι Φαρισαίοι κατά του Ιησού, όπως αυτόν παγιδεύσουσιν λόγου και αποστέλουσιν αυτό τους μαθητές αυτών μετά των Ηρωδιανών, λέγοντες διδάσκαλε. Είδαμε ότι η αληθή εσύ και την οδόν του Θεού εν αληθεία διδάσκεις και ουμένης υπεριουδενός που γαρ βλέπεις εις πρόσωπον ανθρώπων. Πέουν ημί της ειδόκη έξεστηθουν εκείσον Καίσαριου Ιού. Γνούς δε ο Ιησούς την πονηρίαν αυτόν είπε, τι με πειράζετε υποκριτέ, επιδείξατε μη το νόμισμα του Κύριου. Δε προσύνεγκαν αυτό δυνάριον και λέγει αυτή στην όση εικόνα αυτή και η επιγραφή. Λέγουσιν αυτό Καίσαρος, τότε λέγει αυτής απόδοτεον, τα Καίσαρος Καίσαρη και τα του Θεού το Θεό. Και ακούσαντες θαύμασαν και αφέντες αυτόν απήλθον. Εν εκείνη τη ημέρα προσήλθαν αυτός εν καίει
οι λέγοντες μη είναι Ανάσταση, και επιρώτησαν αυτόν λέγοντες διδάσκαλε Μωσής είπεν, εάν δεις αποθάνει μη έχουν τέκνα επιγραμβεύσει ο αδελφός αυτού τη γυναίκα αυτού και αναστήσει σπέρμα το αδελφό αυτού, ήσαν δε παροιμήν 7 αδελφοί και ο πρώτος γαμίσας ετερεύτησε και μη έχω σπέρμα αφή και την γυναίκα αυτού το αδελφό αυτού, ομοίως και ο δεύτερος και ο τρίτος έως τον 7, ύστερο δε πάντων απέθανε και η γυνή. Εν τίουνε Αναστάση την ως τον 7 στε η γυνή, πάντες γαρέσκον αυτή. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπεν αυτής, πλανάστε μη ειδώντες τας γραφάς μη δε τη δύναμη του Θεού, κάτι Αναστάσιου ούτε γαμούσι ούτε γαμίζονται, λος άγγελοι Θεού εν ουρανόν νησί. Περί δε της Αναστάσεως των νεκρών, που κανέγνωτε το ρηθέν, ημιν υπό του Θεού λέγοντος εγώ ημιν Θεός Αβραάμ και ο Θεός Ισαάκ και ο Θεός Ιακώβ, και έστειλε ο Θεός νεκρών αλλαζόντων, και ακούσαντες οι όχλοι εξεπλήσσοντο επί τη διδαχή αυτού. Οι δε Φαρισαίοι ακούσαντες ότι εθύμωσε τους Σαδουκαίους, συνήχθησαν επί το αυτό και επιρώτησεν εις εξ αυτών νομικός πειράζουν αυτόν και λέγον, δάσκαλε ποιοι έντονοι μεγάλοι εν τον νόμο, ο δε Ιησούς έφη αυτό αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου εν όλη την καρδία σου και εν όλη την ψυχή σου και εν όλη τη διανία σου. Αυτή εστί η πρώτη και μεγάλη έντονη Δευτέρα δε, ομοία αυτή αγαπής τον πλησίο σου ως σε αυτόν. Ταύτες τες συντολές όλος ο νόμος και οι προφήτε κρέμανται. Συνηγμένον δε το Φαρισαίον επιρώτησεν αυτούς ο Ιησούς λέγον, ημιν δοκί περί του Χριστού την οσίως εστι. Λέγουσιν αυτό του Δαβίδ λέγει αυτής πόσουν Δαβίδε πνεύματι Κύριον αυτόν καλή λέγον. Είπεν ο Κύριος τον Κυρίου μου κάθε εκ δεξιών μου, έως ανθώ τους εχθρούς μου υποπόδιον των ποδών σου. Ιούν Δαβίδ καλεί αυτόν Κύριον πόσιος αυτού εστι, και ουδείς εδύνατο αυτό αποκριθήνε λόγον, δε τόλμησε της από εκείνης της ημέρας, επιρωτήσε αυτόν και τι. Τότε ο Ιησούς ελάλησε τις όχλες και τις μαθητές αυτού λέγουν, επί της Μωσέως καθέδρασε κάθισαν οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, πάντα ουν όσα εάν υποσυνείμην τηρείτε και ποιείτε, τα δε τα έργα αυτών μη ποιείτε, λέγουσι γάλ και ου ποιούσι. Σμεύουσι γάλ φορτία βαρέα και δυσβάκτες δακυβηθία εασύν, επί τους ώμους των ανθρώπων το δε δακτύλο αυτών, που θέλουν συγκινήσε αυτά. Πάντα δε τα έργα αυτών ποιούσιν προς το Θεαθήνε της ανθρώπης. Πλατείνουσι γάλ τα φυλακτήρια αυτών και μεγαλύνουσι τα κράσπεδα των ηματίων αυτών, φυλούσι δε την πρωτοκλησίαν εν της δείπνης και τας πρωτοκαθεδρίες εν τις συναγωγές και τους ασπασμούς εν τις αγορές, και καλείστε υπό των ανθρώπων ραβί. Μης δε μη κληθείτε ραβί, τις γαλιμόνες την ο διδάσκαλος ο Χριστός, πάντες δε ημίσεστε αδελφοί. Πατέρα μη καλέσετε ημών επί της γης, εις γαρεστήν ο πατήρ ημών ο εν της ουρανής. Δε κληθείτε καθηγητές γαρεστήν ημών, ο καθηγητής ο Χριστός. Δε μίζων ημών εστεβε ημών διάκονος, ως της δε υψώσεις εαυτόν ταπεινωθήσετε και ως της ταπεινώσει αυτόν υψωθήσετε. Ουέδε ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι κατεστίετε τα οικίας των χειρών και προφάσιμετρα προσευχόμενοι δια τούτον ύψεστε περισσότερον κρίμα. Ουέ ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ, ότι κλείετε την βασιλεία των ουρανών έμπροσθεν των ανθρώπων, μης γαρούκ εισέρχεστε, δε τους ερχομένους αφίετε εισελθήν.
Μην γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτέντρων πληριάγεται την θάλασσαν και την ξηράν ποιώση ένα προσήλυτον κι όταν γέννηται ποιείται αυτόν ιόν γέννης διπλότερον ημών. Μην οδηγεί τυφλοί λέγοντες ως ανομώσει εν το ναό δεν έστι, ως δα νομώσει εν το χρυσό του ναού οφείλει. Ορί και τυφλοί της γαρμίζων εστίρ ο χρυσός ή ο ναός ο αγιάζων των χρυσών, κι ως ανομώσει εν το θυσιαστηρίο δεν εστί, ως διανομώσει εν το δώρο το επάνω αυτού οφείλει. Ορί και τυφλοί τη γαρμίζων το δώρον ή το θυσιαστήριον το αγιάζων το δώρον. Ο νομός σας εν το θυσιαστήριο μνήει εν αυτό και εν πάση της επάνω αυτού και ο ομός σας εν το ναό μνήει εν αυτό και εν το κατοικείς αντί αυτό και ο ομός σας εν το ουρανό μνήει εν το θρόνο του Θεού και εν το καθημένο επάνω αυτού. Μην γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτέ ότι αποδεκατούτε τον ιδίος μον και το άνηθον και το κείμενον και αφήκατε τα βαρύτερα του νόμου, την κρίση και τον έλεον και την πίστην ταύτα δε διποίησε κακίνα μη εφιένε. Οδηγεί τυφλοί δίλησδες στον κόνοπα, δεκάμιλον καταπίνοντες. Μην γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτέ ότι καθαρίζεται το έξωθε του ποτηρίου και της παροψίδος, σωθέν δε γέμουσιν εξ αρπαγής και αδικίας. Φαρισαίοι τυφλέ καθάρισον πρώτον το εντός του ποτηρίου και της παροψίδος, ή να γέννηται το εκτός αυτών καθαρών. Μην γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτέ ότι παρομοιάζεται τάφης και κονιαμένης ήτινες, έξωθεν μεν φαίνονται ωραίοι, έσωθεν γέμψη ως θέων νεκρών και πάσης ακαθαρσίας. Που το και εμείς έξωθεν μεν φαίνεστε της ανθρώπης δίκαιοι, έσωθεν δε μεστίεστε υποκρίσεως και ανομίας. Μην γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτέ ότι οικοδομείτε τους τάφους των προφητών και κοσμείτε τα μνημεία των δικαίων και λέγεται οι εμένεντες μέρες των πατέρων ημών που κανημέν κοινωνία αυτών εν το αίματι των προφητών. Ώστε μαρτυρείτε αυτούς ότι είστε των φωνευσάντων τους προφήτες και εμείς πληρώσατε το μέτρο των πατέρων ημών. Όφης γεννήματα εχυπνών, ως φύγετε από της κρίσεως της γέννης. Τούτο είδου εγώ αποστέλω προς ημάς προφήτας και σοφούς και γραμματείς και εξ αυτών αποκτήνετε και σταυρώσετε και εξ αυτών μαστιγώσετε εν τες συναγωγές ημών και διώξετε από πόλεως εις πόλη, όπως έλθει θυμάς παν αίμα δίκαιων, εκχυνόμενο επί της γης από του αίματος Άβελ, του δικαίου ως του αίματος Ζαχαρίου Ιού Βαραχίου, ον εφωνέψατε μεταξύ του ναού και του θυσιαστηρίου. Αμήν λέγω ημίν, τύξη ταύτα πάντα επί την γενεάν ταύτην. Ιερουσαλήμ, Ιερουσαλήμ, εποκτέιενουσα τους προφήτες και λιθοβολούσα τους απεσταλμένους προς αυτήν. Ψάκεσι θέλησα, επισυναγαγεί τα τέκνα σου, ον τρόπον επισυνάγει, ον εις τα νοσιεύτης, υπό τας πτέρυγας και ούκη θελήσατε. Του αφιέται ημίν, ο οίκος ημών έρημος, λέγον κάριμιν, που μη με είδητε απάτη έως αν ήπητε. Ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Ελεησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελεό σου και κατά το πλήθος των εκτιρμών σου εξάλληψον το όνομά μου.
Επιπλέον πλύνομαι από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθαρισόν με. Ότι την ανομία μου ευωγινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιό μου εστίδη απαντός. Σήμωνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιό σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εδοξινεστέσαι. Ιδού γαραν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσισέ με μύτη μου. Ιδού γαραλήθην ηγάπησα στα άδελα και τα κρύφια της σοφίας εδηλωσάς μη. Ραντείς με σώπο και καθαριστήσομαι, πληνείς με και υπερχιόν αλευκανθήσομαι. Ακουτείς με αγαλίασιν και ευρωσύνην, αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόσκρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πάσα στας ανομίες μου εξάνυψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευλέσεν γέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από το προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος με την αγαλία σου του σωτηρίου σου και πνεύμα ηγεμονικό στηριξών με. Διδάξω ανώμους τα οδούς σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με ξεμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάσε δε γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγεννεί την ανεσή σου. Ότι θέλησας θυσίαν έδωκαν, ολοκαυτώματα και ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμας δεκριμένων, καρδίας δεκριμένη και τεταπεινωμένη, ο Θεός σου εξουδενώσει. Αγάθινον, Κύριε, την ευδοκία σου θυσιών και οικοδομηθεί το τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης, αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε αν Ιησούς είναι επί το θυσιαστήριό σου, μόσου. Έντι και αντιλήν Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων λέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη, της Παναγίας εχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου, και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Σιγαρί ο βασιλεύς ειρήσχες των ψυχών ημών και στην δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την ώρα ψυχή του τέλους εννοήσασα και την εκκοπή της ψυχής δηλιάσασα, οδοθένηση τάλαντον πυλοπόνος έργασε ταλέπορε, γρηγορούσα και κράζουσα, μη μείνομεν έξω του νηφώνος Χριστού. Μη μείνομεν έξω του νηφώνος Χριστού. Η ραθυμής σταθλία ψυχή μου, η φαντάζια καιρός μερίνας απελής, τι ασχολείς προς τα ρέοντα, εσχάτη ορέστην απάρτη και χωρίζεστε μέλλομεν τον εντάφτα. Έως καιρόν και κτημένη ανάνυψο κράζουσα, η μάρτη κάση σωτήρ μου, μη εκόψεις με ως περτινά καρπον σικήν. Άλλος έσπλαχνος Χριστέ, κατηκτήρισον φόβο κράζουσαν, μη μείνομεν έξω του νηφώνος Χριστού. Μη μείνομεν έξω του νηφώνος Χριστού. Τη 15η του αυτού μηνός, μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Χριστιαντός του εν μύρης της Λυκίας. Η επίμερα μνήμη των Αγίων Μαρτύρων γυναικών Βασιλίσσης και Αναστασίας. Η επίμερα μνήμη του εν Αγίης Πατρός Λεωνίδου Επισκόπου Αθηνών. Η επίμερα μνήμη των Αγίων Μαρτύρων Θεοδόρου Πρεσβυτέρου και Παψολυπίου. Η Αγία και Μεγάλη Τρίτη εις των 10 Παρθένων παραβολής της εκ του Ιερού Ευαγγελίου Νίαν ποιούμεθα. Τρίτη μεγίστη Παρθένους 10 φέρει, νίκη περούσας αδεκάστου δεσπότου. Αλώνη Θείε Χριστέ, μετά των φρονίμων ημάς συναρρύθμισον Παρθένων και δεκλεκτή σου σύνταξον πίμνη και ελέησον ημάς. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι
ημέρα του φωτός εν ύμνης τιμώντες μεγαλύνομεν. Τον αχώρητον Θεόν εγκαστρικορίσασα και χάραν το κόσμο κύσασα. Σε υμνούμεν Παναγία Παρθένε. Τον αχώρητον Θεόν εγκαστρικορίσασα και χαράν το κόσμο κύσασα. Σε υμνούμεν Παναγία Παρθένε. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι εις μαθητές ο αγαθός, γρηγορείτε φύσας, η γαρόνα ύψη ο Κύριος, αγνοείται από δούνε Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι εις μαθητές ο αγαθός, γρηγορείτε φύσας, η γαρόνα ύψη ο Κύριος, αγνοείται από δούνε εκάστον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εν τη Δευτέρα σου φρίκτη, παρουσία δεσπότα, δεξής προβάτης με σύνταξον, των τετμάτων παριδών μου τα πλήθη. Και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Εν τη Δευτέραν σου φρική, παρουσία δέσποτα, δεξής προβάτης με σύνταξον, των τεσμάτων παριδών μου τα πλήθη. Τον αχώρητο Θεόν εγκαστρικορίσασα και Έτι και την Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων λέησον και διαφυλάξουν ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας εχράντου υπερευλαγημένης εν δόξου δέσποινης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ξένους υπάσε δυνάμεις των ουρανών, και συ την δόξαν αναπέμπωση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
και
τελευταία ματιά για να είσαι σίγουρη. Εικόνες και μνήμες που φτιάχνουν